Φανταστείτε μια μάνα να κάθεται στο ίδιο τραπέζι με το δολοφόνο του παιδιού της για 4 ολόκληρους μήνες. Να του βάζει φαγητό, να τον παρηγορεί επειδή πονάει για την εξαφάνιση της κόρης της, ενώ εκείνος ξέρει ακριβώς που την έχει θάψει. Αυτός είναι ο εφιάλτης της Δέσποινας Κούσογλου. Η ιστορία ξεκινά στη Βέρεια. Η Κική Κούσογλου και ο Δάνος Μουρατίδης γνωρίζονταν από παιδιά. Μεγάλωσαν μαζί στις ίδιες γειτονιές και η σχέση τους ξεκίνησε όταν η Κική ήταν μόλις 15 ετών και εκείνος 18. Για 5 χρόνια η σχέση τους φαινόταν σε πολλούς ιδανική. Όμως πίσω από τις κλειστές πόρτες η πραγματικότητα ήταν διαφορετική. Οι καυγάδες ήταν καθημερινό φαινόμενο, με τον Δάνο να επαναλαμβάνει συχνά την αντριχιαστική φράση «μόνο νεκρούς θα μας χωρίσουν». Την άνοιξη του 2005 η 20χρονη Κική αποφασίζει να δώσει τέλος στη σχέση τους, προσπαθώντας να κάνει ένα νέο ξεκίνημα στη ζωή της. Αυτή η απόφαση ήταν που πυροδότησε την τραγωδία. Τον Απρίλιο του 2005 η Κική εξαφανίζεται μυστηριωδώς. Ο Μουρατίδης υποστηρίζει ότι τον επισκέφτηκε στο σπίτι του και έφυγε το πρωί, χωρίς να δώσει σημεία ζωής από τότε. Και τους επόμενους 4 μήνες η Ελλάδα παρακολουθεί ένα συντετριμμένο σύντροφο. Ο Μουρατίδης εμφανίζεται επανειλημμένα στην εκπομπή της Αγγελικής Νικολούλη, «Φως στο τούνελ», κλαίγοντας και κάνοντας εκκλήσεις για να βρεθεί η αγαπημένη του. Συμμετέχει στις έρευνες των αρχών και της οικογένειας, παίζοντας το ρόλο του τραγικού θύματος με απίστευτη πιστικότητα. Στην εκπομπή «Φως στο τούνελ» οι κάμερες βρέθηκαν μέσα στο σπίτι του Δάνου Μουρατίδη. Την ώρα που μιλούσε με τη δημοσιογράφο Αγγελική Νικολούλη για την εξαφάνιση της Κικής, προσπαθούσε να δείξει ψύχρεμος και συνεργάσιμος, όμως η εικόνα του έλεγε κάτι διαφορετικό. Το βλέμμα του ήταν ανήσυχο, οι κινήσεις του νευρικές και η στάση του γεμάτη ένταση, σαν να βρισκόταν υποπίεση. Σε κάθε του απάντηση φαινόταν δισταγμός, σαν να προσπαθούσε να ελέγξει τα λόγια του. Οι σκηνές αυτές προκάλεσαν αίσθηση, καθώς πολλοί παρατήρησαν ότι η συμπεριφορά του δεν τέριαζε με κάποιον που απλώς ανησυχεί για την εξαφάνιση της συντρόφου του. Αντίθετα, έμοιαζε σαν να κουβαλούσε ένα βάρος που δεν μπορούσε να κρύψει και η κάμερα κατέγραφε κάθε λεπτομέρεια. Την ημέρα που εξαφανίστηκε, συναντήθηκε μαζί του όταν τελείωσε τη δουλειά της στην καφετέρια που εργαζόταν και ο Δάνος της πρότεινε να τη συνοδεύσει στο σπίτι της. Εκείνη δέχτηκε, όμως τελικά κατέληξαν στο σπίτι του νεαρού, όπου σύμφωνα με τα τότε ρεπορτάζ ήρθαν πιο κοντά χωρίς να προχωρήσουν περαιτέρω. Η Κική στη συνέχεια το μετάνιωσε και ζήτησε από τον πρώην σύντροφό της να σταματήσουν και να τη μεταφέρει στο σπίτι της. Ωστόσο ο νεαρός κατάφερε να την πείσει να διανυκτερεύσει στο δικό του σπίτι χωρίς να υπάρξει ερωτική επαφή. Όταν η Κική αποκοιμήθηκε, ο Δάνος, πεπισμένος ότι είχε γνωρίσει κάποιον άλλον, έψαξε στο κινητό της. Ένα μήνυμα που είχε στείλει στην κολλητή της φίλη, στο οποίο έγραφε «Τι να κάνω που τον θέλω ξανά» και εκείνος δεν είπε τίποτα για μετά, τον έκανε έξαλλο. Σε κατάσταση έντονης οργής μπήκε στο δωμάτιο, την ξύπνησε και ακολούθησε καυγάς μεταξύ τους. Από το επόμενο πρωί τα ίχνη της Κικής εξαφανίστηκαν. Όταν η μητέρα της αντιλήφθηκε ότι η κόρη της απουσίαζε για 2 μέρες από τη δουλειά της, απευθύνθηκε στην αστυνομία και δήλωσε την εξαφάνισή της. Ανάμεσα στους πρώτους υπόπτους που εξετάστηκαν ήταν και ο Δάνος, ο οποίος παραδέχτηκε ότι πέρασαν μαζί το βράδυ πριν χαθούν τα ίχνη της. Ωστόσο υποστήριξε πως δεν γνώριζε κάτι περισσότερο. «Ξύπνησα και δεν την βρήκα στο δωμάτιο», δήλωσε, προσθέτοντας ότι όταν κατάλαβε πως η Κική είχε φύγει, θεώρησε πως η σχέση τους είχε τελειώσει οριστικά. Τότε της έστειλε μήνυμα γράφοντας «Όπως νομίζεις, ελπίζω να είσαι ευτυχισμένη, να περνάς καλά, φιλιά».
Οι αρχές δεν διέθεταν τότε κάποιο επιβαρυντικό στοιχείο εις βάρος του, με αποτέλεσμα να τον αφήσουν ελεύθερο. Ωστόσο, η υπόθεση της εξαφάνισης της κοπέλας πήρε μεγάλη δημοσιότητα και το κοινό παρακολουθούσε στενά τις εξελίξεις μέσα από την τηλεόραση. Αρχικά ο Δάνος αρνήθηκε να παραχωρήσει συνέντευξη, όμως λίγες εβδομάδες αργότερα μίλησε στην Αγγελική Νικολούλη, επαναλαμβάνοντας όσα είχε ήδη καταθέσει και στις αστυνομικές αρχές. Την ίδια στιγμή η αστυνομία είχε αρχίσει να σχηματίζει υποψίες, ενώ και η δημοσιογράφος δήλωσε ότι το θεώρησε ύποπτο λόγω της τάσης και των αντιδράσεών του. Οι αρχές εξέτασαν τα νέα δεδομένα που προέκυψαν και οι υποψίες στράφηκαν εκ νέου προς τον Δάνο. Πλέον, ο Δάνος αποτελούσε τον βασικό ύποπτο της υπόθεσης. Ωστόσο δεν υπήρχαν επαρκή αποδεικτικά στοιχεία για να στοιχειοθετηθεί η κατηγορία εις βάρος του. Η υπόθεση πήρε καθοριστική τροπή όταν η εταιρεία κινητής τηλεφωνίας ενημέρωσε στις αρχές ότι τη στιγμή που στάλθηκε το μήνυμα άλοθη του Δάνου προσφυγική και τα δύο κινητά τηλέφωνα συνδέονταν στην ίδια κεραία, γεγονός που υποδήλωνε πως βρίσκονταν στο ίδιο σημείο. Μπροστά σε αυτό το στοιχείο, ο Δάνος συνειδητοποίησε ότι δεν μπορούσε πλέον να αποκρύψει την αλήθεια και προχώρησε σε ομολογία. Σύμφωνα με όσα παραδέχτηκε, κατά τη διάρκεια του καυγά στο σπίτι του, έχασε τον έλεγχο και στραγγάλισε την κοπέλα. Όπως ανέφερε χαρακτηριστικά, την τράβηξα πάνω μου. Δεν θυμάμαι αν φώναξε ή αν είπε κάτι. Όταν την άφησα δεν αντιδρούσε. Έλεγξα το σφιγμό της και κατάλαβα ότι δεν ανέπνεε. Εκείνη τη στιγμή κατέρευσα. Πανικοβλήθηκα και αποφάσισα να εξαφανίσω το σώμα. Δεν ξέρω τι με έπιασε. Ήταν σαν να μην ήμουν ο εαυτός μου. Ο Δάνος είχε υλοποιήσει την απειλή που επαναλάμβανε συνέχεια σε καυγάδες με τη σύντροφό του. Μόνο ο θάνατος θα μας χωρίσει. Αμέσως μετά το έγκλημα ενήργησε με ψυχραιμία και μεθοδικότητα, σαν να επρόκειτο για επαγγελματία. Μετέφερε τη σωρό στην περιοχή του φράγματος ασωμάτων, όπου την εγκατέλειψε, ενώ σε συνέχεια ξεφορτώθηκε την τσάντα και τα προσωπικά αντικείμενα του θύματος σε διαφορετικό σημείο, ώστε να μην εντοπιστούν. Έπειτα κατευθύνθηκε στο σπίτι ενός ξαδέρφου του και του αποκάλυψε λεπτομερώς όσα είχαν συμβεί. Την επόμενη ημέρα οι δυο τους επέστρεψαν στο σημείο και έθαψαν τη σωρό σε μέρος απομονωμένο με σκοπό να μην βρεθεί. Κατά τη διάρκεια της δίκης, ο Δάνος εμφανίζεται ψύχρεμος στην απολογία του και ζητά επανειλημμένα συγγνώμη από την οικογένεια του θύματος, χωρίς όμως να δίνει μια σαφή και πιστική εξήγηση για τα αίτια της πράξης του. Απευθυνόμενος στον πρόεδρο του δικαστηρίου, περιγράφει τη σχέση του με τη Κική μέσα σε μια κατάμεστη αίθουσα, τονίζοντας πως ήταν ο μεγάλος έρωτας της ζωής του. Όπως ανέφερε, ήταν μαζί 5 χρόνια και ζούσαν σαν παντρεμένοι, ενώ παρότι υπήρχαν εντάσεις και χωρισμοί, τελικά επανενώνονταν. Στη συνέχεια περιέγραψε τα γεγονότα της μοιραίας νύχτας, αναφέροντας ότι είχαν χωρίσει 2 εβδομάδες νωρίτερα και πως ενώ συζητούσαν πέρασε η ώρα. Εκείνη αποκοιμήθηκε, ενώ ο ίδιος έμεινε ξύπνιος βλέποντας τηλεόραση. Όπως παραδέχτηκε, έλεγξε το κινητό της και εντόπισε μήνυμα από άλλον άντρα. Κυριευμένος από ζήλια, την ξύπνησε ζητώντας εξηγήσεις, με αποτέλεσμα να ξεσπάσει έντονος καυγάς, κατά τη διάρκεια του οποίου την άρπαξε από το λαιμό και τη στραγγάλισε. Η απόφαση του δικαστηρίου ήταν ισόβια κάθριξη στον Δάνο για ανθρωποκτονία από πρόθεση και προσβολή νεκρού. Το δικαστήριο δεν το αναγνώρισε κανένα ελαφρυντικό, απορρίπτοντας τον ισχυρισμό περί τέλεσης της πράξης σε κατάσταση βρασμού ψυχικής ορμής. Στη συνέχεια μεταφέρθηκε στις φυλακές διαβατών. Όσον αφορά το 40χρονο ξάδερφό του, Παναγιώτη Κανέλη, που τον βοήθησε στη ταφή της Κικής, του επιβλήθηκε ποινή φυλάκισης 4 ετών. Από την πρώτη του εμφάνιση στην τηλεόραση, ο 23χρονος είχε τραβήξει την προσοχή κυρίως του γυναικείου κοινού λόγω της εμφάνισής του. Ωστόσο, ακόμα και μετά την αποκάλυψη του ιδεχθούς εγκλήματος,
Υπήρξαν αρκετές γυναίκες που σύμφωνα με πληροφορίες συνέχισαν να τους στέλνουν γράμματα όσο βρισκόταν στη φυλακή. Η μητέρα της Κικής Κούσογλου ξέσπασε όταν έγινε γνωστό ότι εκείνος αποφυλακίστηκε το 2021. Μιλώντας σε γνωστή εκπομπή, εξέφρασε τη βαθιά της οδύνη, λέγοντας πως εύχεται να μην ισχύει η είδηση. Περιέγραψε ότι μόνο στη σκέψη της αποφυλάκησής του αρχίζει να τρέμει και κατακλείζεται από αναμνήσεις, επισημαίνοντας πως παρότι είχε καταδικαστεί σε πολυετή ποινή, εκείνη περίμενε να την εκτίσει πλήρως. Παρά τον πόνο της, ανέφερε ότι προσπαθεί να συνεχίσει τη ζωή της, βρίσκοντας δύναμη στα παιδιά και στα εγγόνια της. Ο δολοφόνος με το αγγελικό πρόσωπο έχει πλέον αποφυλακιστεί και φαίνεται πως έχει προχωρήσει στη ζωή του, αφήνοντας πίσω το παρελθόν. Αποφυλακίστηκε το 2021 από τις φυλακές διαβατών και σύμφωνα με πληροφορίες ζει πλέον στο εξωτερικό μαζί με τη σύζυγό του, έχοντας κάνει μια νέα αρχή. Παράλληλα, το πατρικό του σπίτι στη Βέρεια παραμένει κλειστό. Η υπόθεση αυτή άφησε βαθύ αποτύπωμα στην κοινή γνώμη και παραμένει μέχρι σήμερα ένα από τα πιο σοκαριστικά εγκλήματα των τελευταίων δεκαετιών. Πίσω από τη γεγονότα μένει ο πόνος μιας οικογένειας που δεν έσβησε ποτέ, αλλά και τα ερωτήματα γύρω από τη δικαιοσύνη και την ανθρώπινη φύση. Μια ιστορία που όσο και αν πέρασαν τα χρόνια, συνεχίζει να συγκλονίζει και να υπενθυμίζει πόσο λεπτές μπορεί να είναι οι ισορροπίες ανάμεσα στην αγάπη και την τραγωδία. Αν σας αρέσουν τα βίντεό μας, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και like. Σας ευχαριστούμε.